Στα πλαίσια του αφιερώματος της υγείας, εμείς συνεχίζουμε τις συζητήσεις με επαγγελματίες υγείας. Σήμερα καλεσμένη μας είναι η Μαρία Αντίνου, διαιτολόγος και διατροφολόγος. Αν ισχύει αυτό που λένε πως είσαι ό,τι τρως, τότε πρόκειται για σοβαρές γνώσεις που αφορούν άμεσα την υγεία μας, τον εαυτό μας, την προσωπικότητά μας, και η Μαρία είναι εδώ για να μας δώσει τα φώτα της. Μαρία, καλώς ήρθες. Καλησπέρα, Αλέξανδρε. Να σου κάνω μια επίκαιρη ερώτηση, καθώς είμαστε σε μια περίοδο νηστείας, σαρακοστή. Αν ήμασταν προς το καλοκαίρι, θα σε ρωτούσα τι πρέπει να κάνουμε για να κρατήσουμε τις γραμμές μας στις σωστές αναλογίες. Θα σου την κάνω και αυτή την ερώτηση, ωραία, θα σε εκμεταλλευτώ. Αλλά μια που είμαστε εδώ, για πες, επειδή ακούμε διάφορα, έχει κίνδυνο η νηστεία που κάνουμε τώρα στη Σαρακοστή, όσοι την κάνουμε βέβαια? Ναι. Ο κίνδυνος είναι πολύ μεγαλύτερος κυρίως στα άτομα που πάσουν από κάποια ασθένεια. Αν ένα άτομο είναι υγιές, δηλαδή φυσιολογικό, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα υγείας, μπορεί να είναι και πάρα πολύ καλό για τον οργανισμό του, γιατί θα είναι μια καλή αποτοξίνωση για το σώμα. Γιατί απομακρύνεται το κρέας τελείως, οπότε τρώμε θαλασσινά, αρκετά λαδερά, όσπρια, ρύζι και ζυμαρικά σε αυτή την νηστεία, και αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ στον οργανισμό μας να αποβάλει τα κορεσμένα λιπαρά τελείως, και αυτό θα βοηθήσει σε μια καλύτερη υγεία του σώματός μας. Ο κίνδυνος όμως? Ο κίνδυνος είναι κυρίως σε άτομα που έχουν κάποια προβλήματα υγείας, δηλαδή έχουμε κάποια οστεοπόρωση, γιατί σε αυτή την νηστεία απαγορεύεται κυρίως το τυρί, το γάλα, τα γαλακτοκομικά, οπότε θα πρέπει να είναι πάρα πολύ ισορροπημένοι στο θέμα του ασβεστίου. Και εκεί σίγουρα θα χρειαστούν τη συμβουλή κάποιου ειδικού διαιτολόγου, διατροφολόγου, για να τους συντάξει ένα ισορροπημένο διαιτολόγιο, για να πάρουν το ασβέστιο από άλλες πηγές, όπως είναι τα αμύγδαλα, το σουσάμι, το ταχίνι, κάποια άλλα λαχανικά που υπάρχουν μικρές ποσότητες ασβεστίου, και κυρίως τα αποξηραμένα φρούτα, μπορούμε να πούμε, τα σίκα, τα βερίκοκα, που και αυτά είναι πολύ καλές πηγές ασβεστίου και κυρίως χρησιμοποιούνται τώρα στην περίοδο της νηστείας. Όσον αφορά τώρα για κάποια άλλα άτομα που μπορεί να έχουν κάποια άλλη πάθηση, όπως είναι τα άτομα με το ζαχαρόδι διαβήτη, εκεί θέλουν λίγο ακόμα περισσότερη προσοχή στους υδατάνθρακες. Άμα πλακώσουν το ψωμί, δηλαδή, για να φορτάσουν. Ναι, γιατί θα λείψει πάρα πολύ η πρωτεΐνη, δηλαδή το κρέας και το ψάρι σε αυτή την νηστεία, και θα πρέπει αναγκαστικά να το αναπληρώσουν από τα θαλασσινά, σε αυτές τις, κυρίως στη διατροφή τους. Και θα πρέπει να έχουν ισορροπία κυρίως στους υδατάνθρακες, γιατί οι υδατάνθρακες είναι λίγο επίφοβο για τους ζαχαροδιαβητικούς, το γνωρίζουμε κιόλας, γιατί θα έχουμε απότομες ανεβάσματα του ζαχάρου, δηλαδή υπεργλυκαιμίες, και μπορεί να έχουμε και απότομες υπογλυκαιμίες, που αυτό να μας απορριθμίσει τελείως το ζάχαρο μέσα στην περίοδο της νηστείας. Και πάλι όμως πρέπει να προσέξουν, τρώγοντας τα θαλασσινά, μήπως ανέβει το ουρικό τους οξύ, να αρχίσουν σουπιές, καλαμαράκια, αυτά τα βάγια. Πάμε σε μια άλλη πάθηση τώρα, όπως είναι το ουρικό οξύ. Γιατί στο ουρικό οξύ έχουμε τα άτομα που εκεί πρέπει να μειώσουν πάρα πολύ τα θαλασσινά και πρέπει να αυξήσουν πάλι τους υδατάνθρακες, και μπορούμε να έχουμε και μία αύξηση βάρους από τη μεγάλη κατανάλωση των υδατανθράκων. Δηλαδή, αν θέλουμε να κάνουμε κάτι καλό, καταστρέφουμε κάτι άλλο σε αυτή την περίπτωση. Γι' αυτό και λέμε ότι η νηστεία τις περισσότερες φορές δεν πρέπει να γίνεται από άτομα τα οποία έχουν κάποιο πρόβλημα υγείας. Πρέπει να είναι ελεγμένοι, προσεγμένοι, και να ζητήσουν τη συμβουλή και του γιατρού τους πάντοτε και του διαιτολόγου. Αντί να πληρώνουν τον γιατρό και τον διαιτολόγο, δεν απευθύνονται στην βίβλο η οποία λέει ασθενής και οδηπόρος, να σταματήσουν λοιπόν την νηστεία ως ασθενείς και να τελειώνουμε, ας πούμε. Εντάξει, αυτοί πάλι τον Θεό θα το λατρεύουν. Πιθανότατα να εξασφαλίσουν μια θέση στον παράδεισο, κάνοντας μια φιλανθρωπία, είναι ανάγκη να κάνουν νηστεία. Ναι, και αυτό είναι σωστό. Και αυτό είναι σωστό. Για το ουρικό οξύ που είπαμε, επειδή πολύ συχνά κάποιοι λένε τι είναι το ουρικό οξύ. Το ουρικό οξύ είναι μια ουσία που κυκλοφορεί στο αίμα, σχηματίζει κρυσταλλάκια, πάνω τα κρυσταλλάκια καρφώνονται στις αρθρώσεις, κυρίως στις αρθρώσεις του ποδιού, της πατούσας, αλλά και στα νεφρά, και κάνουν πέτρα, και έτσι το πόδι πρίζεται, πονάει. Μπορεί να κοκκινήσει, μπορεί να μην μπορείς να περπατήσεις από μια αρθρίτιδα, και είναι από το ουρικό οξύ.
όχι αυτού του είδους τα θαλασσινά όστρακα, μαλάκια και άλλα πολλά. Και άλλα. Δηλαδή κυνήγι μικρών ζώων, εντόστια. Εδώ επίσης όσα άτομα πάσχουν από ουρικό οξύ πρέπει να αποφύγουν τα αμύγδαλα, γιατί σε αυτή την περίπτωση, ενώ τα αμύγδαλα θα τα προτείναμε εμείς σε ένα άτομο λόγω ότι περιέχουν ασβέστιο, εδώ πάλι δεν μπορούμε να τα προτείνουμε σε αυτή την περίπτωση, γιατί θα μας ανεβάσουν το ουρικό οξύ. Ναι. Επίσης, άμα τρώνε πολλά χόρτα και έχουν μια κολίτιδα, θα αρχίσουν πόνοι και μάλιστα άμα είναι και αγχωμένα άτομα θα τους περιμένει η χειρότερη κολίτιδα. Φυσικά, γιατί θα καταστρέψουμε πάρα πολύ τη χλωρίδα του εντέρου, θα δημιουργήσουμε πάρα πολύ έντονες διάρειες και εκεί θα καταστραφεί γενικώς όλη η λειτουργία, η σωστή του πεπτικού συστήματος. Ωραία. Γι' αυτό και είπαμε πιο μπροστά, τα άτομα που έχουν κάποιο πρόβλημα υγείας, καλό είναι πάντα να συμβουλεύονται τον διατροφολόγο τους πριν ξεκινήσουν, να έχουν ένα πλάνο για να είναι σωστά ισορροπημένα. Ούτε να βάλουν βάρος, αλλά ούτε να προκαλέσουν μεγαλύτερα προβλήματα υγείας. Να σου πω τώρα, το θυμήθηκα, μίλησα για τα χορταρικά που μπορεί να προκαλέσουν μια κολίτιδα σε ευαίσθητα έντερα, όχι σε όλους εννοείται. Υπάρχουν πολλοί στις μέρες μας, οι οποίοι έχουν δηλώσει πολέμη του κρέατος, της κρεατοφαγίας και τρώνε μόνο χορταρικά. Και λένε, εγώ τις βιταμίνες, τις πρωτεΐνες που ήταν τα ιχνοστοιχεία που ήταν να πάρω από το κρέας, τα παίρνω από τα χορταρικά και είμαστε εντάξει. Συμφωνείς με αυτή την άποψη? Δεν συμφωνώ πλήρως, γιατί πάλι θα γυρίσω στο θέμα που αναφερόμουν πιο μπροστά, ότι πρέπει να είναι ισορροπημένο το διαιτολόγιο για να ακολουθήσει κάποιος τη χορτοφαγία. Υπάρχουν οι καθαρά χορτοφάγοι, υπάρχουν όμως και τα άτομα τα οποία παίρνουν τα προϊόντα, τρώνε κάποια ζωικά προϊόντα. Μπορεί να φάνε λίγο τυρί, να φάνε αυγό. Μπορούν να φάνε λίγο τυρί, λίγο αυγό, λίγο κρέας. Θα πρέπει να είναι τόσο καλά ισορροπημένη η διατροφή τους, για να μην έχουν καμία έλλειψη. Μπορεί να λένε ότι θα πάρω από τα χορταρικά τις βιταμίνες και τα ιχνοστοιχεία που χρειάζομαι, αλλά το κρέας έχει επίσης πολύ καλές βιταμίνες και επίσης έχει πολύ μεγάλη περιεκτικότητα σε σίδηρο, το οποίο δεν μπορούμε να το πάρουμε τόσο πολύ από τα μόνο χορταρικά. Και μάλιστα το μοσχαρίσιο κρέας. Το μοσχαρίσιο κρέας σίγουρα έχει και το χοιρινό σε μικρότερη περιεκτικότητα και τα θαλασσινά και το κοτόπουλο. Φυσικά στη μεγαλύτερη περιεκτικότητα έχει το σικότι και το μοσχαρίσιο το κρέας. Αλλά δεν μπορούμε να έχουμε τόση μεγάλη απορροφησιμότητα σιδήρου μόνο από την κατανάλωση χόρτων, δηλαδή χορτοφαγίας, καθαρά. Δηλαδή κινδυνεύεις να πάθεις ανεμία αν το σίδερό σου υπό φυσιολογικές συνθήκες είναι στα όρια. Μπορεί να έχουμε μία ένδειξη του αιματοκρίτη μας πάρα πολύ καλή, αλλά οι αποθήκες του σιδήρου να είναι άδειες. Οπότε εκεί αναγκαστικά θα πρέπει να πάρουμε κάποιο συμπλήρωμα σιδήρου για να μπορέσει να λειτουργήσει ο οργανισμός μας καλά. Μάλιστα. Και αυτό είναι ένα δείγμα, γιατί μπορεί μη παίρνοντας τις πρωτεΐνες, οι οποίες είναι απαραίτητες για τον οργανισμό μας, γιατί συνθέτουν το σώμα μας, πρέπει να βρούμε μία καλή αντικατάσταση. Οι πρωτεΐνες είναι η δομική ύλη του σώματός μας. Αν εγώ δεν πάρω τις πρωτεΐνες, δεν θα μπορέσω να αναπληρώσω τα κατεστραμμένα κύτταρά μου εύκολα, δεν μπορώ να παράγω καινούριο αίμα, οπότε βλέπουμε ότι και τα ερυθρά αιμοσφαίρια, αυτό που λέμε με την ανεμία, ότι πέφτει η ανεμία πάρα πολύ. Και γενικά οι πρωτεΐνες είναι απαραίτητες στο σώμα μας. Άρα θα πρέπει να βρούμε καλές πηγές πρωτεΐνες. Υπάρχουν οι φυτικές πρωτεΐνες, αλλά θα πρέπει να τις συνδυάσουμε τόσο σωστά, δηλαδή θα πρέπει να είναι τόσο ειδικός αυτός που θα σου φτιάξει τη διατροφή σου, για να μην έχεις κανένα πρόβλημα στην υγεία. Οι περισσότεροι κάνουν από μόνοι τους αυθόρμητα, διάφορα. Όπως είπαμε, δεν τρώω κρέας και θέλω να γίνω χορτοφάγος. Χωρίς όμως να ξέρουν πώς να αναπληρώσουν τις πρωτεΐνες που κόβουν. Και λέτε εσείς οι διαιτολόγοι ότι οι πρωτεΐνες οι ζωικές είναι καλύτερης ποιότητας από τις φυσικές, με την έννοια ότι έχουν τα απαραίτητα αμινοξέα σε καλύτερες αναλογίες, σε μεγαλύτερες ποσότητες. Είναι καλύτερης βιολογικής αξίας, δηλαδή χρησιμοποιούνται, έχουν τα αμινοξέα, γιατί η πρωτεΐνη όταν μπαίνει στο σώμα μας διασπάται σε μικρότερες ουσίες, οι οποίες είναι τα αμινοξέα. Οι πρωτεΐνες έχουν τα καλύτερα αμινοξέα, τα οποία θα τα πάρει ο οργανισμός μας για να δομήσει καινούργιες πρωτεΐνες. Όταν εγώ πάρω τις φυτικές πρωτεΐνες, που είναι χαμηλότερης βιολογικής αξίας, θα πάρω μικρότερες ποσότητες αμινοξέων, οπότε θα πρέπει ο οργανισμός μου κάπου να βρει και τα υπόλοιπα για να συνθέσει νέες πρωτεΐνες. Γι' αυτό πρέπει να υπάρχουν και κάποια ζωικά προϊόντα, έστω, για να παίρνουμε καλής ποιότητας πρωτεΐνες. Αν θέλουμε να φτάσουμε στο ίδιο επίπεδο βιολογικής αξίας
των χορταρικών, των φυτικών πρωτεϊνών, θα πρέπει, όπως το ανέφερα και πιο μπροστά, να συνδυάσουμε πάρα πολύ σωστά τις φυτικές πρωτεΐνες μαζί του. Δηλαδή τώρα στην νηστεία, όπως αναφερθήκαμε και πιο μπροστά, συνδυάζουμε τις φακές με το ρύζι μαζί. Γίνεται ένα εισάξιο πιάτο, όπως θα τρώγαμε ένα ομοσχαρίσιο κομμάτι κρέας. Δηλαδή βιολογικής αξίας πρωτεΐνες ίδιες με το κρέας. Εκείνο που λένε τα φασόλια των φτωχών τώρα. Μπράβο, ναι. Τα φασόλια είναι το κρέας των φτωχών. Το κρέας των φτωχών, τα φασόλια ναι, έχουν πολύ καλές πρωτεΐνες, αλλά όχι το απλό άσπρο φασόλι το δικό μας. Η καλύτερη πηγή φυτικών πρωτεϊνών από τα φασόλια είναι από τα κόκκινα φασόλια, τα πολύ κόκκινα, τα μεξικάνικα. Ναι. Αυτά μπορούμε να τα έχουμε στη διατροφή μας, να τα βρούμε, να τα βάλουμε σε σαλάτες, ειδικά τώρα στην περίοδο της νηστείας ή στα άτομα που κάνουν χορτοφαγική διατροφή, έτσι ώστε να πληρώνουν και να παίρνουν καλής ποιότητας πρωτεΐνες. Απλά θα πρέπει να κάνουμε, όπως είπα και πάλι, πολύ καλούς συνδυασμούς. Δηλαδή μπορεί στα ρεβίθια να βάλουμε χούμους μέσα. Ναι. Ένας πολύ καλός συνδυασμός, πολύ καλής βιολογικής αξίας πιάτο, σαν να τρώγαμε κρέας. Θα πρέπει και μας θυμίζει λίγο και τη Λάγνα Ανατολή, εκεί αραβικός μεζές, μπορεί ενώ τρώμε ρεβίθια με χούμους, ο νους μας να ταξιδεύει κάπου εκεί προς τη Μέση Ανατολή και να φανταζόμαστε διάφορα πράγματα. Μάλιστα. Ναι. Μία λέξη, μία έννοια γυροφέρνει σε αυτά που είπες και για την νηστεία και για την χορτοφαγία ή κρεατοφαγία, η λέξη μέτρο, ισορροπία. Και νομίζω αυτές τις έννοιες τις καλύπτει περισσότερο η μεσογειακή δίαιτα, για την οποία εμείς μιλήσαμε και άλλη φορά με έναν καθηγητή πανεπιστημίου, τον Θωμάτο Σαββίδη, όπου όμως πιάσαμε και το ιστορικό στοιχείο της εξέλιξης της μεσογειακής δίαιτας από τα ομηρικά χρόνια. Για πες μας λίγο για θύμισέ μας για τη μεσογειακή δίαιτα. Η μεσογειακή διατροφή περιλαμβάνει πολλά λαχανικά, το ελαιόλαδο, ξηρούς καρπούς, ομούς ξηρούς καρπούς, που εμείς τώρα στην σύγχρονη εποχή τους έχουμε ξεχάσει κυρίως από τη διατροφή μας, και δημητριακά όχι τόσο πολύ επεξεργασμένα όπως τρώμε τώρα, δηλαδή με πάρα πολλές φυτικές ίνες, το παξιμάδι, το κρετικό, το κρυθαρένιο, που έχει τις φυτικές ίνες, οι οποίες βοηθάνε στην καλή λειτουργία όλου του πεπτικού συστήματος. Η εβδομαδιαία μας κατανάλωση σε λαδερά φαγητά, που τα τελευταία χρόνια σε κάθε φαγητό μας πρέπει να έχει και κρέας μέσα και το έχουμε ξεχάσει. Γι' αυτό και λέμε ότι αυτό το πάνω μέτρον άριστον της μεσογειακής διατροφής, που είναι το πολύ σημαντικό, είναι ότι πρέπει οπωσδήποτε να έχουμε 2 φορές την εβδομάδα όσπρια στη διατροφή μας, 1 φορά ρύζι ή μακαρόνια, ψάρι που το έχουμε ξεχάσει περισσότεροι. Αν με ρωτήσετε πόσοι από τους πελάτες σας τρέφονται με ψάρι, περισσότεροι το αποφεύγουν. Και δεν ρωτάω τον εαυτό μου που το έχω καταργήσει εντελώς. Δεν το αποφεύγω απλά. Θέμα γεύσης. Ναι. 2 φορές την εβδομάδα τουλάχιστον να έχουμε ψάρι και 1 φορά την εβδομάδα να υπάρχει το κόκκινο κρέας στη διατροφή μας. Αυτή είναι η μεσογειακή διατροφή. Ελαιόλαδο παντού, που τις περισσότερες φορές τώρα έχουμε αντικαταστήσει το ελαιόλαδο με διάφορα dressing, μαγιονέζας, εκείνα που βάζουν στα διάφορα πλαστικά φαγητά, για να μας δώσει περισσότερη γεύση, κρέμες γάλακτος, που αυτό το έχουμε ξεχάσει στη διατροφή μας. Με πολύ απλά πράγματα μπορεί να κάνουμε μια πολύ ωραία και γευστική διατροφή, αλλά πηγαίνουμε κυρίως στη διατροφή μας σιγά σιγά προς το δυτικό τύπου. Όχι πηγαίνουμε, έχουμε φτάσει. Γι' αυτό και τα παιδιά μας έχουν το νούμερο 1 ή το νούμερο 2 στην Ευρώπη σε παχυσαρκία. Ναι, σε παχυσαρκία. Γι' αυτό. Και αυτό είναι η μεσογειακή διατροφή. Δηλαδή, έχουμε ξεχάσει το πολύ απλό μπλιγούρι που τρώγανε παλιά. Εμείς το έχουμε αντικαταστήσει μακαρόνια. Τα μακαρόνια υπάρχουν. Είναι πολύ επεξεργασμένο. Μπορούμε να βάλουμε τα μακαρόνια, αλλά να προτιμήσουμε τα ολικής σε αυτή την περίπτωση. Έχουν πολύ χαμηλό γλυκεζαιμικό δείκτη, δηλαδή η ταχύτητα απορρόφησης είναι αυτό, να το πούμε δεν ανεβάζει απότομα το ζάχαρο στον οργανισμό μας και αυτό βοηθάει στο να αισθανόμαστε πληρότητα και κορεσμό για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Δεν πεινάμε τόσο γρήγορα. Γιατί παρατηρούμε άτομα τα οποία μπορεί να φάνε τα απλά μακαρόνια, τα άσπρα, σου λέει σε 1 ώρα πεινάω. Άρα αυτό ο οργανισμός το έκαψε πολύ γρήγορα. Άρα θέλει το επόμενο γεύμα του, ψάχνει το επόμενο γεύμα του, γιατί ο οργανισμός ανά 2 ώρες ψάχνει μια φυσική πηγή ζαχάρου. Εμείς είμαστε υπεύθυνοι για το τι θα του προσφέρουμε. Τι πρέπει να του προσφέρουμε?
Κάθε 2 ώρες είπες ψάχνει για μια πηγή ζαχάρου. Μπράβο, Ακόμα και αν είσαι διαβητικός. Βεβαίως. Και τι πρέπει να του προσφέρει? Γιατί αυτό ισορροπεί το ζάχαρό μας να είναι σε φυσιολογικά επίπεδα, να μην κάνουμε κρίσεις υπεργλυκαιμίας, γιατί όταν θα κάνουμε μια κρίση υπεργλυκαιμίας, ο οργανισμός μας, η ινσουλίνη που θα εκρίνει, δεν θα μπορεί να την διασπάσει όλη την ενέργεια και ένα μέρος θα αποθηκευτεί σαν λίπος. Και μπορεί κάποιος να μας πει, μα εγώ τρώω 2 γεύματα την ημέρα, γιατί παχαίνω? Και όταν καθίσουμε και του εξηγήσουμε πώς λειτουργεί μέσα στο σώμα μας η καμπύλη του ζαχάρου, αμέσως μπορεί να καταλάβει πόσο σωστό και σημαντικό είναι ανά 2 ή 3 ώρες να έχουμε ένα γεύμα. Ο οργανισμός μας έχει μηχανισμούς που κάθε 2 ώρες στέλνει το μήνυμα να πάρει και να ψάξει να βρει μία τροφή ζαχάρου. Γιατί το ζάχαρό μας σιγά σιγά αρχίζει και κατεβαίνει από τα φυσιολογικά. Οπότε για να μην πάθει μία υπογλυκαιμία, πρέπει εμείς να του δώσουμε κάποια τροφή. Δηλαδή, του πιάσει μια υπνηλία, χάσει την δυναμικότητά του, έχει μια ατονία. Οπότε, αν εμείς δεν δώσουμε στον οργανισμό μας μια καλή πηγή ζαχάρου, καλή πηγή ενέργειας. Ποια είναι αυτή η καλή πηγή? Μπορεί να είναι ομίξηρη καρπή, μπορεί να είναι αποξηραμένο φρούτο, μπορεί να είναι ένα φρούτο με κάποιο ξηρό καρπό μαζί, ή να έχουμε μια ωραία μπάρα δημητριακών, να έχουμε φτιάξει ή να έχουμε αγοράσει. Μπορεί να έχουμε ένα πολύ ωραίο μπισκότο ολικής άλεσης με ένα φρούτο μαζί. Ναι. Αυτά είναι μικρά. Όχι γλυκό όμως, να πεις τσιμπάω λίγο σοκολατίτσα. Μπορεί να είναι σοκολάτα, αλλά πάντα η σοκολάτα δεν θα ευχαριστήσω πολλούς. Όχι, δεν θα ευχαριστήσω πολλούς. Η σοκολάτα θα πρέπει να είναι πικρή σοκολάτα, δηλαδή να έχει περισσότερο κακάο. Όχι σοκολάτα γάλακτος ή σοκολάτα γεμιστή που υπάρχει. Οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις μπορούμε να τροφοδοτήσουμε τον οργανισμό μας με μία πηγή ζαχάρου. Μπορεί αυτό να είναι ένα μικρό ενδιάμεσο γεύμα ή να είναι το κύριό μας γεύμα. Αν εμείς δεν δώσουμε την πηγή ζαχάρου, ο οργανισμός μας θα πάει στο επόμενο γεύμα και τι θα κάνει? Θα αναζητήσει πάλι τροφή. Αλλά εκείνη τη στιγμή, ό,τι και να φάει δεν θα τον ικανοποιεί. Δηλαδή θα έχει μία ακατάσχετη ανάγκη να φάει πάρα πολύ, μία άκρατη βουλημία θα τον πιάσει. Μάλιστα. Και θα θέλει να τρώει χωρίς να ευχαριστιέται. Ειδικά άμα πίνεις ποτό, σου πιάνει μια βουλημία να φας γλυκό μετά. Ναι, γιατί έχει υδατάνθρακες στο ποτό. Ναι. Οπότε αυτό σου κάνει την αίσθηση να θέλεις. Ανοίγει τον δρόμο για να θες περισσότερο. Ναι, θα θέλεις να τσιμπολογήσεις κάτι περισσότερο. Γι' αυτό το ποτό πάντα συνοδεύεται με κάτι. Με κάποιους ξηρούς καρπούς, πάντοτε για να υπάρχει ένα μικρό τσιμπολόγημα. Το ποτό είναι πάνω μέτρον άριστο και εδώ. Δηλαδή μπορούμε να πίνουμε μισό ποτηράκι κρασάκι με το Μην το κατεβάζεις τόσο πολύ. Μην το κατεβάζεις τόσο πολύ. Μισό ποτηράκι κρασί. Ακόμα οι τελευταίες μελέτες των συντηρητικών λένε 1 με 2 ποτηράκια για τη γυναίκα και 2 με 3 για τον άντρα. Και λένε τώρα, πρόσεξε, οι Γάλλοι οι οποίοι τρώνε πολλά αλλαντικά έχουν πολύ χαμηλό ποσοστό καρδιοαγγειοπαθειών γιατί πίνουν με τα αλλαντικά τους κρασί. Και το κρασί ανεβάζει το αλκοόλ, την καλή χολυστερίνη, η οποία ασκεί μια καρδιοπροστατευτική δράση και άρα παθαίνουν καρδιοπάθειες λιγότερες από άλλους που θα τρώγανε τα ίδια αλλαντικά χωρίς να πίνουν κρασί. Ναι, πάντα και σε αυτό είναι πάνω μέτρον άριστο. Πάνω μέτρον άριστο, γι' αυτό και λέμε. Γιατί έχουμε και το σιπότι, εκτός από καρδιά έχουμε και σιπότι που πειράζει. Γι' αυτό θέλουμε μισό ποτηράκι κρασί με κάθε κύριο γεύμα μας, δεν θα μας προκαλέσει κάποιο πρόβλημα, ίσα ίσα θα μας βοηθήσει, όπως ανέφερες και πιο μπροστά, το πόσο καλό θα κάνει στον οργανισμό μας. Η κατάχρηση πάντοτε κάνει κακό σε όλα τα πράγματα. Ανέφερες τη μαγική λέξη καύσεις, που γίνεται πολύς λόγος για τις καύσεις. Απλά έτσι πες μου για τις καύσεις, αλλά πες μας επίσης αν υπάρχουν τροφές που βοηθούν οι καύσεις να γίνουν πιο γρήγορα και τι σημαίνει οι καύσεις να γίνουν γρήγορα, ότι διασπάται το λίπος και δεν αποθηκεύεται, και μετά έχω να σου κάνω και άλλες ερωτήσεις μόλις μου απαντήσεις. Λίγο θα απογοητεύσω. Δεν υπάρχουν μαγικά τρόφιμα και μαγικά φίλτρα στα οποία θα φάω αυτή την τροφή και θα έχω καλύτερη λιποδιάλυση ή θα κάψω περισσότερο. Ο κάθε οργανισμός είναι ρυθμισμένος έτσι για να έχει το δικό του μεταβολικό ρυθμό. Δηλαδή τις καύσεις του, το μεταβολισμό του. Άλλος άνθρωπος έχει γρήγορο μεταβολικό ρυθμό και άλλος άνθρωπος έχει αργό μεταβολικό ρυθμό. Και αυτό το βλέπουμε στην πορεία καθώς ασχολείται και μπαίνει στη διαδικασία της διατροφής. Για να μην το πούμε δίαιτα, γιατί οι περισσότεροι το συνδυάζουν με τη στέρηση. Οπότε εκεί βλέπουμε το πώς αντιδράει κάθε σώμα σε κάποιο
πρόγραμμα διατροφής. Για να αυξήσουμε τις καύσεις του οργανισμού μας, πάρα πολύ καλό είναι να κάνουμε και μια φυσική δραστηριότητα. Γιατί πάντα λέω ότι η διατροφή έχει το κουστούμι του που είναι η άσκηση. Αυτά τα δύο πάνε μαζί. Δεν μπορείς να κάνεις και τη άσκηση χωρίς να κάνεις διατροφή ή να κάνεις διατροφή χωρίς να κάνεις άσκηση. Δεν μπορείς να αυξήσεις τον μεταβολικό σου ρυθμό. Και ο μεταβολικός ρυθμός, δηλαδή οι καύσεις του σώματος, αυξάνονται όχι να αυξηθούν σε αριθμό, αλλά ο οργανισμός καίει χωρίς να σταματάει όταν κάνουμε τακτικά γεύματα μέσα στη διάρκεια της ημέρας. Δηλαδή θα φάμε το πρωινό μας, θα φάμε το ενδιάμεσο γεύμα μας πριν το μεσημεριανό, που το ονομάζουμε δεκατιανό, θα έχουμε το μεσημεριανό γεύμα μας, το απογευματινό και το βραδινό. Κάποιος τώρα που το ακούει θα λέει όλη την ημέρα θα τρώω, σιγά μη χάσω. Όχι, είναι έτσι καλά ρυθμισμένα που μοιράζονται όλες οι θερμίδες μέσα στη διάρκεια της ημέρας για να έχουμε αυτή την καλή ισορροπία που αναφέραμε πιο μπροστά του ζαχάρου, να μην αποθηκεύουμε λίπος και επιβαρύνουμε τον οργανισμό μας και τα λιποκύτταρά μας με άχρηστες και περιττές θερμίδες. Αρκεί να τρως βέβαια με μέτρο σε όλα αυτά τα γεύματα. Φυσικά, γιατί στα γεύματα αν τρώγοντας σου έρθει η όρεξη και αρχίζεις να τρως και να καταβροχθίζεις διάφορα πράγματα. Ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό τώρα για να το αναφέρω, είναι πώς να ελέγξουμε τα φαγητά μας. Δηλαδή τα κύρια γεύματά μας πάντοτε πρέπει να έχουν μια καλή ισορροπία. Όταν υπάρχει αυτή η ισορροπία, δηλαδή έχω και τις πρωτεΐνες και τους υδατάνθρακες και τα φρούτα και λαχανικά, αυτό θα με βοηθήσει να παράγω μία ορμόνη στο σώμα μου μέσα, η οποία ονομάζεται σερωτονίνη. Θα δώσει ένα μήνυμα στον εγκέφαλο. Το πρώτο μήνυμα είναι του κορεσμού, ότι μέσα σε 20 λεπτά, γι' αυτό λέμε ότι πρέπει τα γεύματά μας να είναι τα κύρια, να είμαστε χαλαροί, να μην είμαστε αγχωμένοι, να μασάμε αργά, έτσι ώστε να μπορέσουμε να παράγουμε τη σερωτονίνη, να φτάσει στον εγκέφαλο, να δώσει το μήνυμα του κορεσμού, αλλά επίσης θα πάρουμε και το μήνυμα της ευχαρίστησης και της ευεξίας. Αν αυτό το καταφέρουμε, μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα θα δούμε να αλλάζει ριζικά το σώμα μας. Δεν χρειάζεται να καθόμαστε να μετράμε πόσες θερμίδες έχει αυτό, πόσο κουταλάκια να φάω από εκείνα. Μια καλή ισορροπία μέσα στη διάρκεια της ημέρας των κύριων γευμάτων μας και να έχουμε τα 5 γεύματα, θα δούνε μια πολύ καλή βελτίωση μέσα σε μια μισή εβδομάδα στο σώμα τους, δηλαδή θα αρχίσει να λειτουργεί πιο σωστά, θα ξεπριστεί, θα ξεφουσκώσει και θα λειτουργεί σαν ρολόι. Ναι. Υπάρχει ένα κεφάλαιο στο Ζεν, την ανατολική φιλοσοφία, που λέει Ζεν και διατροφή. Ένας κανόνας εκεί μέσα είναι ότι αυτό που τρως πρέπει να εστιάζεις το μυαλό σου σε αυτό που τρως, να το απολαμβάνεις. Να μην τρως δηλαδή μηχανικά και σκέφτεσαι τη δουλειά σου, την πεθερά σου, τη γυναίκα σου, τα παιδιά που θα πάνε στο σχολείο ή ξέρω εγώ το τι θα κάνεις το βράδυ. Αλλά να δίνεις όλο σου το μυαλό σε αυτό που τρως. Η απόλαυση είναι μεγαλύτερη και αυτό που είπες με την σερωτονίνη επιβεβαιώνεται με αυτό το πράγμα. Δεν ξέραν αυτοί 5.000 χρόνια πριν για σερωτονίνη αυτή η περίεργη ανατολική φιλόσοφη. Μάλλον κάπου το είχαν μελετήσει, το είχαν δει. Έτσι. Μάλλον αυτό το είδαμε. Και αυτό που είναι στις φιλοσοφίες έτσι τις ανατολικές έχουν τον οραματισμό κυρίως του φαγητού. Αυτό που λένε ότι όταν κάθεσαι να φας, όντως δεν πρέπει να περιβάλλεσαι από καταστάσεις που να σε αγχώνουν, να σε στρεσάρουν. Ό,τι τρως μπορείς να το οραματιστείς, να το γευτείς. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που θα φας, όπως λέω σε πολλούς πελάτες μου, να φάτε τα πατατάκια, αλλά βάλτε λίγα στο χέρι σας και οραματιστείτε, δηλαδή αισθανθείτε το πατατάκι. Και με κοιτάνε λίγο περίεργα και μου λένε, μα τι μας λες τώρα. Αν το αισθανθείς το πατατάκι και το γευτείς, θα καταλάβεις τη γεύση από το πατατάκι. Αν δεν το καταλάβεις και τρως μηχανικά μπροστά σε μία τηλεόραση, το πρόβλημα είναι ότι δεν θα καταναλώσεις μόνο ένα πακέτο πατατάκια. Το χέρι σου κάνει συνέχεια την κίνηση αυτή, από ένα μαθάκι παίρνεις τα πατατάκια. Μπράβο. 3 πακέτα πατατάκια. Γι' αυτό και ο οραματισμός πολλές φορές του φαγητού μας είναι πολύ σημαντικός. Πάρα πολύ σημαντικός. Και όταν βλέπουμε τηλεόραση, ειδικά κάτι σύριαλ, να μην έχουμε γαβάθα με πατατάκια μπροστά μας, είναι το καλύτερο. Βάλε ένα μιλαράκι, μια μπανάνα, την έφαγες, τέλειωσε. Γενικά όταν τρώμε δεν πρέπει να έχουμε ανοιχτή την τηλεόραση, γιατί είναι πολύ κακή επιρροή, δεν καταλαβαίνουμε τι έχουμε φάει, δεν έχουμε καταλάβει τι έχουμε γευτεί. Πρώτα απ' όλα δεν έχουμε γευτεί αυτό που έχουμε φάει και με αποτέλεσμα να τρώμε πολύ μεγάλες ποσότητες. Και τρώμε ασυναίσθητα, μέχρι να τελειώσει το φαγητό. Σε έρευνες σε πανεπιστήμιο που έγινε στην Αμερική, είχαν βάλει
φοιτητές, τους οποίους είχαν κούπες με σούπα και τους τροφοδοτούσαν συνεχόμενα σούπα από κάτω, ειδικά σωληνάκια που γέμιζε η κούπα συνέχεια. Τρώγανε ασταμάτητα μέχρι να τελειώσει η ταινία. Να βάλουμε μικρότερα πιάτα, που να έχουν λιγότερο φαγητό, να λέμε έφαγα τώρα, φτάνει. Ναι, δεν χρειάζεται. Ναι, Δεν χρειάζεται να μπούμε στη διαδικασία του μικρότερου πιάτου, γιατί μετά εκεί αρχίζουμε και ενοχοποιούμε το φαγητό. Ναι. Δεν πρέπει να το ενοχοποιούμε. Το φαγητό δεν πρέπει να έχουμε ενοχές απέναντι στο φαγητό. Να έχουμε συναίσθηση ότι τρώμε αυτό, αυτή την ποσότητα, το απολαμβάνουμε. Το απολαμβάνουμε. Ναι. Μπορούμε να φάμε. Παρατηρούμε ότι όταν είμαστε με φίλους, καθόμαστε στο τραπέζι, συζητάμε, τρώμε και όσο περνάει η ώρα, το έχουμε παρατηρήσει όταν βγαίνουμε έξω μια παρέα να φάμε, ότι μπορεί να παραγγείλουμε άπειρα πράγματα, αλλά στο 20 λεπτό μέχρι να μας φέρουν το ένα πιάτο, να μας φέρουν το άλλο, έχουμε χορτάσει. Γιατί έχει περάσει το 20 λεπτό και έχει πάρει το μήνυμα ο εγκέφαλος ότι έχει χορτάσει. Απλά εκείνη την ώρα εμείς τρώμε και λέμε τώρα θα τα αφήσουμε. Ναι. Και τα τρώμε αναγκαστικά. Κανονικά δεν πρέπει να φάμε. Σωστά. Καθώς πλησιάζουμε την Άνοιξη και θα μπει ορμητικά όπου να είναι στη ζωή μας, και μετά την Άνοιξη όσοι ήθιστε προαιώνων ακολουθεί το καλοκαίρι, πολλές κυρίες κυρίως αρχίζουν και ενδιαφέρονται για τη γραμμή τους και πώς θα εμφανιστούν στην πλάση. Βέβαια, για τη γραμμή τους πρέπει να ενδιαφέρονται όλο το χρόνο, αν θέλουν να είναι εγωιτευτικές και αν θέλουν κυρίως να είναι υγιείς. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, τώρα την Άνοιξη αρχίζει μια ανησυχία για το πώς θα εμφανιστούμε το καλοκαίρι στις πλάσεις. Υπάρχει μυστικό για να χάσουμε κιλά? Μυστικό είναι να έχω ξεκινήσει. Μυστικό φανερό, μάλλον. Από το Σεπτέμβριο. Ναι, σωστό. Να έχω ξεκινήσει. Το πιο σημαντικό. Είναι σαν τους πολιτικούς. Ο καλός πολιτικός ξεκινάει την προεκλογική του εκστρατεία από την επομένη των εκλογών. Ναι, έτσι είναι. Κανονικά, αν θέλουμε να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα τώρα για το καλοκαίρι, όπως με ρώτησες για τις διάφορες κυρίες που θέλουν να χάσουν, είναι καλό να έχουμε ξεκινήσει από το προηγούμενο καλοκαίρι. Δηλαδή, για να έχουμε το τέλειο σώμα και να φτάσουμε στο επιθυμητό μας αποτέλεσμα χωρίς να πιέσουμε τον οργανισμό, χωρίς να το στρεσάρουμε, πρέπει οπωσδήποτε να έχουμε ξεκινήσει αρκετό καιρό μπροστά. Μπορούμε να πετύχουμε και τώρα φυσικά το αποτέλεσμα, όχι ότι την τελευταία στιγμή ήρθε ο Ιούνιος και εγώ θέλω μέσα σε μια εβδομάδα να χάσω 20 κιλά, δεν είμαστε μάγοι, δεν έχουμε μαγικά ραβιά, δεν έχουμε μαγικά φίλτρα. Η διατροφή είναι μάθημα ζωής. Αλλάζουμε κάποιες διατροφικές συνήθειες, οπότε να έχουμε ένα σωστό και μόνιμο αποτέλεσμα. Δηλαδή, να μην χρειάζεται, ήρθε το καλοκαίρι, χάνω κιλά, ήρθε ο χειμώνας, τα ξαναφάζω. Έτσι συνήθως γίνεται. Μαγικά φίλτρα δεν υπάρχουν, μαγικές δίαιτες δεν υπάρχουν. Οι περισσότεροι άνθρωποι θέλουν το γρήγορο αποτέλεσμα και όταν θα ξαναγυρίσουν στην κανονική τους διατροφή, τα ξαναβάζουν στο διπλάσιο, δηλαδή στις παλιές τους συνήθειες. Ναι. Αυτό είναι πολύ κακό για το σώμα, γιατί δεν έχουν αλλάξει έστω και μία διατροφική συνήθεια. Αν αλλάξουνε, βάλουν μικρούς στόχους, βήμα-βήμα, να βάλουν κάποιες αλλαγές στην διατροφή τους, θα πετύχουν πολλά περισσότερα πράγματα. Και αυτό που λέω στους περισσότερους πελάτες και δυσαρεστούνται και μου λένε πόσα κιλά θα χάσω. Εγώ λέω θα είμαι ευχαριστημένη αν χάσετε το 1% του βάρους σας την εβδομάδα. Και με κοιτάνε λίγο απογοητευμένοι. Δηλαδή μόνο 600 γραμμάρια. Ναι, είναι το φυσιολογικό για να μην έχει προβλήματα ο οργανισμός μας. Ναι. Σε κάθε άνθρωπο είναι τελείως διαφορετικό. Τώρα ανέφερα ένα παράδειγμα. Σωστά. Αλλά έτσι θα πετύχουμε μια πολύ καλή αλλαγή του σώματός μας, γιατί μια γρήγορη δίαιτα, μια απότομη δίαιτα, μια δίαιτα που είδανε σε ένα περιοδικό ή που πήραν από μια φίλη τους, μπορεί για το δικό τους οργανισμό να μην κάνει, να τους δημιουργήσει πολλά περισσότερα προβλήματα, να χάσουν περισσότερη μυϊκή μάζα και όχι λιποδιστό. Οπότε αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα ο οργανισμός να είναι πιο αδύναμος, πιο κουρασμένος και να μην έχει τις δυνάμεις για να ανταπεξέλθει να κάνει τις καθημερινές του δραστηριότητες. Αυτό να το συνδυάσουν και με λίγο γυμναστική, 2-25 λεπτά τη μέρα γρήγορο περπάτημα. Καλό είναι. Ίσως αυτό που να βάλουμε ένα φρένο στο χέρι, να μην τρώμε από συνήθεια, να τρώμε αργά, φυσικά. Να μασάμε τη βουκιά και μετά να κάπου διάβασα αυτό που είναι ωραίο, δεν είναι? Όταν τρως, να αφήνεις το πυρούνι κάτω, να μασάς την μπουκιά, να την καταπίνεις και μετά να το ξαναπιάνεις. Να πω εγώ μια κινέζικη παροιμία. Για πες. Ότι το καλύτερο είναι το φαγητό σου να το πίνεις και το νερό σου να το μασάς. Σωστό, πολύ καλά. Αυτοί οι Κινέζοι είχαν έτσι μια φιλοσοφία ζωής. Αυτή είναι η καλύτερη. Δηλαδή το φαγητό σου να το πίνεις, δηλαδή να φτάνει σε τέτοιο σημείο να μασάς τόσες πολλές φορές την τροφή σου, οπότε είναι σαν
να κατεβαίνει σαν νεράκι, γιατί να πούμε και την αλήθεια ότι η διαδικασία της πέψης της τροφής ξεκινάει από το στόμα. Αν εγώ καταπιώ μία μπουκιά χωρίς να τη μασίσω, θα φτάσει στο στομάχι μου και θα αρχίσει να με πονάει, γιατί εκεί θα κάνει μεγαλύτερο χρονικό διάστημα για να διασπαστεί από τα γαστρικά υγρά. Ενώ όταν φτάσει η τροφή καλά μασημένη, καλά διαλυμένη μέσα στο στομάχι, αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα τα γαστρικά υγρά να κάνουν πολύ πιο εύκολα τη δουλειά τους θα το και θα χωνέψουμε πολύ πιο εύκολα. Και δεν θα έχουμε φουσκώματα. Θα σε αφήσω, αφού υποσχεθείς ότι εκεί προς το τέλος της Άνοιξης θα κάνουμε μια εκπομπή ακόμα, όπου όλα αυτά κωδικοποιημένα θα τα δώσουμε έτσι περισσότερο για ψυχολογική βοήθεια, αλλά και για πρακτικό όφελος στις κυρίες που ετοιμάζονται να βγουν στην κλάση. Και να σε ευχαριστήσω, εκτός αν έχουμε να πούμε κάτι που δεν το είπαμε. Προς το παρόν τους καλύψαμε στο θέμα της νηστείας. Είπαμε κατανοητή, πολύ απλά πράγματα, έτσι ώστε για να μην μπουν σε διαδικασίες γρήγορες, extreme δίαιτες. Άκουσα τη φίλη μου έκανε αυτό, να κάνω κι εγώ. Οπότε προς το τέλος της Άνοιξης, μετά το Πάσχα θα ξαναμιλήσουμε, λοιπόν. Να δούμε και πώς χωνεύουμε εκείνα τα αρνάκια που θα έχουμε και τα παϊδάκια. Και τι θα κάνουμε με τη χολυστερίνη εκεί. Σωστά. Μαρία Ντίνου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν εγωιτευτικό το ταξίδι μας στον χώρο της διατροφής. Να είστε καλά. Ευχαριστώ.